Καλησπέρα σας. Γεια σας, κυρία Σαφτούς. Όταν βλέπουμε καθηγητές μας να μπαίνουν στην αίθουσα, η αίθουσα ηλεκτρίζεται. Πρέπει να σας πω ότι πράγματι σήμερα η ατμόσφαιρα και για την Θέκλα και για μένα είναι ηλεκτρισμένη για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί η παρουσίαση του βιβλίου γίνεται στην Πάφο. Είμαστε και δύο πρόσφυγες από την Πάφο. Εσύ Λευκοσία, εγώ Λεμεσό, εδώ και πολλά χρόνια, πέραν των 10 χρόνων. Ο δεύτερος λόγος που η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη, γιατί η παρουσίαση σήμερα του βιβλίου, νομίζω τόσο για τη Θέκλα, τόσο και για μένα, γίνεται στην παρουσία ανθρώπων αγαπημένων, έτσι που εκαθόρισαν αφάνταστα τη ζωή μας, σε κομβικές στιγμές της ζωής μας, ήταν παρόν, άρα η φόρτιση είναι έτσι ιδιαίτερη. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Χαρούμενη μαμά σημαίνει χαρούμενα παιδιά. Είναι αυτό το βιβλίο ένα εγχειρίδιο για το πώς να είσαι γονιός, μπας και είναι οδηγός γονικής συμπεριφοράς, κάθε άλλη. Η συγγραφέας δηλώνει κατηγορηματικά πως δεν ξέρει κάποια μαγική συνταγή για το πώς να είσαι γονιός. Ναι, δεν ξέρει τι πρέπει να κάνεις και τι να αποφεύγεις. Βάζει όμως τη σειρά με ιδιαίτερη μαεστρία πολλά πράγματα που είναι σίγουρη πως είναι καλή ιδέα να κάνεις και άλλα που είναι πεπισμένοι πως είναι καλή ιδέα να αποφεύγεις. Πριν αφήσω το βήμα και για να γίνω ελαφρώς ορθόδοξος, θα πρέπει να πω δύο λόγια για την αγαπημένη συγγραφέα που μας χάρισε το βιβλίο αυτό. Ναι, ναι. Όλοι τα ξέρουν. Η Θέκλα Πετρίδου γεννήθηκε στην Πάφο το 1975. Ήθελα να πω το 1975 για να φέρει σε πιο μεγάλη γνώση. Ζει και εργάζεται στη Λευκοσία. Σπούδασε στο τμήμα ψυχολογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Είναι ψυχολόγος κλινικού και κοινωνικού τομέα και από τον Οκτώβριο του 1997 εργάζεται ιδιωτικά με ενήλικες και ζευγάρια. Με αυτό λοιπόν το παράξενο κορίτσι που ξάφνιαζε με τη θρασιτητά του, τη θυμούμε πραγματικά όταν ήμουν Δευτέρα του Δημοτικού, ήταν χταία. Η κλασική η κουβέντα που πρέπει να πω για την Θέκλα, πρώτα απ' όλα ήταν μελαχρινή. Θυμούμε τη μελαχρινή σγούρο μάλλα. Ήταν όπως τη μούγια μες στο γάλα σε σχέση με τους υπόλοιπους. Θυμούμε έτσι ένα δυναμικό κορίτσι, ιδιαίτερο, ξεχωριστό, που εγώ την ήξερα περισσότερο σαν την αδερφή του Θεοδός. Επαναλαμβάνω λοιπόν, με αυτό λοιπόν το παράξενο κορίτσι που ξάφνιαζε με τη φρασίδητά του, μεγαλώσαμε στην ίδια ενορία, φοιτήσαμε στο ίδιο σχολείο. Ο βιολογικός της πατέρας υπήρξε ο δικός μου πνευματικός πατέρας, ο δικός μου αγαπητός καθηγητής. Θέκλα μου, ήταν τιμή να προλογίσω την παρουσίαση του βιβλίου σου τόσο στη Λεμεσό όσο και εδώ. Σίγουρος είμαι πως το βιβλίο θα είναι καλοτάξη. Όχι τυχαία. Είναι γραμμένο στη γλώσσα των γονιών. Μπορεί αυτή η γλώσσα τους πιο μεγάλους λίγους να τους κοινίζει, μπορεί κάποιες λέξεις, κάποιες ιδέες να είναι σοκαριστικές, όμως ο σύγχρονος γονιός αναμένει να ακούσει και να ενημερωθεί για τα συγκεκριμένα θέματα. Συνιστά κατάθεση ψυχής και ξεχυλίζει από αγάπη. Θα μπορούσε να γραφτεί μονάχα από μια κόρη που λατρεύει τους δικούς της γονείς, από μια μάνα που αγαπά τα παιδιά της χωρίς προϋποθέσεις. Όσοι το πάρουν στα χέρια τους θα γίνουν λίγο περισσότερο συνειδητοί, λίγο περισσότερο χαρούμενοι γονείς. Σε ευχαριστούμε από καρδιάς. Υπερβολικά τα λόγια του άντρου, πραγματικά είναι. Είναι ωραία, ευχαριστώ. Δεν θα σας κουράσω, δεν θα σας κρατήσω πολύ την ώρα, γιατί ντρέπομαι κιόλας, επειδή η Πάφος είναι η πόλη μου. Οπότε δεν είμαι στη Λευκοσία, είναι στη Λεμεσό, είναι στη Σκάλα, δεν με ξέρουν. Πρέπει να πεις την αλήθεια όμως. Δεν ξέρουν τα λαττώματα, ο Γιονίσου ήρθε τούτη σπουδαία ψυχολόγος να μας μιλήσει. Περισσότερο από εδώ γνωρίζουμε, γνωρίζεται από τον Γερομίου όπως την Αντριάδη. Λοιπόν, είπα σήμερα να κάνουμε ένα βιωματικό εργαστήριο βασισμένο πάνω στο βιβλίο, πάνω σε αρκετά από τα κεφάλαια του, αλλά που να απευθύνεται σε όλους, είτε είναι γονείς είτε όχι. Τούτο το βιβλίο έγραψα το πέρσι τον Αύγουστο με έναν τρόπο έτσι πολλά παράξενο. Προσπαθούσα για δύο χρόνια να γράψω. Άνοια τον υπολογιστή, άνοια τη σελίδα, ξεκινούσα και δεν μπορούσα να γράψω. Πέρσι τον Αύγουστο, έτσι σε μια
περίοδο πολλά περίεργη. Μετά από μια συζήτηση που είχα με τον Λάζαρο, τον γιο μου, ο οποίος ετοιμαζόταν για να πάει να σπουδάσει, ελήθηκε το πληκτρολόγιο, μου είπε. Και κατάλαβα ότι ο λόγος που μπορούσα να γράψω ήταν γιατί ένιωθα ότι το παιδί μου το πρώτο που πάει να σπουδάσει, άρα ενηλικιώνεται με κάποιον τρόπο, είναι μεγάλη ευθύνη να έχεις μωρά. Το σώμα δεν μπορείς να το σταματήσεις που του να μεγαλώνουν. Είναι μες στη φύση, έχει το εν τον DNA, αμέ και δύο οδηγίες. Το συναίσθημα όμως και το πνεύμα χρειάζεται προσπάθεια για να μεγαλώσει. Οι γονείς τίνουμε με έναν αβίαστο τρόπο να επαναλαμβάνουμε το γονεϊκό πρότυπο το δικό μας γονείο. Δηλαδή ότι μας κάνουν οι γονείς μας, κάνουμε, τι είναι η φύση. Είναι απολύτως φυσιολογικό να κάνεις τον παιδιό σου, δεν σου έκανα. Χρειάζεται να πας κόντρα στη φύση για να μεγαλώσεις τα παιδιά σου διαφορετικά από ό,τι σε έχουν μεγαλώσει οι γονείς σου. Τούτη είναι η φύση. Ό,τι σου κάνουν να κάνεις. Οπότε, αν πιάσεις ένα παιδί, ένα οποιοδήποτε ενήλικα παιδί, παιδί που είναι ενήλικας, που τα 18 του ως τα 88 του, εάν είσαι μεγαλώσει στην Κύπρο και δεν έχει κάνει κάποια ιδιαίτερη προσπάθεια, είτε μέσω ψυχοθεραπείας, είτε μέσω οποιασδήποτε άλλη πνευματική προσπάθεια για να καλυτερεύσει ως άνθρωπος, σημαίνει ότι ψυχοσυναισθηματικά είναι μικρότερος από την ηλικία του. Και το θέμα που θέλω να συζητήσουμε σήμερα είναι για το πώς εμείς οι ίδιοι, τώρα που είμαστε ενήλικες, πώς μπορούμε να φροντίζουμε το μικρό παιδί που κουβαλούμε μέσα μας. Το μωρό που ήμασταν, το μωρό που θυμάται ο Λάμπρος, το μωρό που είναι η Αντριάννα τώρα, για παράδειγμα. Όταν η Αντριάννα να γίνει 30-40 χρονών, θα εξακολουθεί μέσα της να δουν το μικρό κοριτσάκι. Και να έχει ένα θυμάται και θα είναι ο εαυτός της τούτος που είναι τώρα, αν είναι αλλάξει. Να μεγαλώσει το σώμα, να αλλάξει, να πάει να σπουδάσει, να κάνει τα πράγματα που να κάνει. Όμως θα εξακολουθεί μέσα της να δουν το μικρό κοριτσάκι. Και θα θυμάται τον εαυτό της, η ουσία του εαυτού της. Όλοι μας, η ουσία του εαυτού μας. Ο πυρήνας του εαυτού μας είναι και διαφορετικός που είναι το παιδί μου που είναι πρώτη δημοτικού, δευτερά δημοτικού, τρίτη. Συνήθως είναι το δημοτικό που θυμάσαι τον εαυτό μας έτσι με σαφήνεια. Και είναι το παιδί που κουβαλούμε το μέσα μας, όλοι, ανεξαρτήτως ηλικίας. Και όπως είπα προηγουμένως, έχω την άποψη ότι η παραδοσιακή ανατροφή των παιδιών στην κοινωνία μας δεν ολοκληρώνει την ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών. Άρα όλοι είμαστε πιο ανώριμοι ψυχοσυναισθηματικά από την ηλικία μας. Και σήμερα ήθελα να συζητήσουμε με βάση κάποια κεφάλαια του βιβλίου πώς μπορούμε να φροντίσουμε τώρα που είμαστε ενήλικες να βοηθήσουμε το παιδί που έχει μέσα μας να μεγαλώσει ακόμα παραπάνω. Γιατί θεωρώ ότι η δουλειά του γονιού τελειώνει. Τελειώνει με την ενηλικίωση. Διαφωνώ με την άποψη ότι η δουλειά του γονιού είναι διαβίωση. Εντάξει, δεν μπορούμε να είμαστε όπως τους Εγγλέζους που στα 16 στέλνουν τα κοπελούθια έξω από το σπίτι, έξω από πόρτα και κάνουν ό,τι θέλεις. Θεωρώ ότι σε κοινωνίες όπως τη δική μας, η ηλικία ενηλικίωσης είναι γύρω στα 23-24 χρόνια μετά που να τελειώσουν τις σπουδές τους, μετά που να αρχίσουν να εργάζονται. Δηλαδή, είναι η κουλτούρα μας τέτοια ώστε να παρέχουμε στα παιδιά μας και χρήματα, και οικονομική ασφάλεια, και συναισθηματική ασφάλεια, μέχρι να τελειώσουν το πανεπιστήμιο και αρχίσουν να εργάζονται. Σε άλλες κοινωνίες, είναι απόμενο στα 18. Θεωρώ ότι πρέπει να τελειώνει η δουλειά του γονιού τσάμε. Ότι ένα φυσικό πράγμα που τα 23, 24, 25, 26, 30, 40 χρόνια, να έχουμε έναν παιδί 30 χρόνια, 35, 40, και να θεωρούμε ότι οφείλουμε να το προστατεύουμε και να το μεγαλώνουμε όπως όταν ήταν μικρό. Τούτη ευθύνη όμως, επειδή δεν μεγαλώνει ποτέ το μωρό που χάνει μέσα μας για να φροντίζει το παιδί, έρχεται σε εμάς τους ήδη. Λοιπόν, μέσα στο βιβλίο, το πρώτο κεφάλαιο λέει ότι κανένας γονιός δεν είναι τέλειος. Συμφωνείτε, ναι. Κανένας γονιός δεν είναι τέλειος. Δεν υπάρχει τέλειος γονιός. Υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, συνειδητοποιημένος γονιός ή συνειδητός γονιός. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος αντιλαμβάνεται πόσο σοβαρός είναι ο ρόλος που έχει αναλάβει. Συζητούσαμε εδώ μέσα σε πηγαδάκι προηγουμένως. Έλεγα εγώ ότι όταν κάνεις κοπελούθια πρέπει να είσαι σε θέση να μπορείς να φροντίζεις μόνος σου, να μην χρειάζεσαι βοήθεια από άλλου. Και λέει η μάμα μου, γιατί έτσι όπως το έλεγε, θα κάνει κανένα σχολείο. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε μέσα μας το αισθητό της μητρότητας, της πατρότητας. Η φύση οδηγεί μας οδηγεί στο να γίνουμε γονείς. Δηλαδή, αναπόφευκται περισσότεροι άνθρωποι που μας είναι να γίνουν γονείς. Το 80-85-90% του πληθυσμού να τεκνογονήσουν. Έτσι δείχνουν οι στατιστικές διεθνώς. Οπότε, όταν ήδη κάποιος γίνει γονιός, μπορεί είτε να είναι ένας γονιός ο οποίος νομίζει πως εν τέλειος
και δεν επιδέχεται καμίας βελτίωσης και άρα είναι κλειστός στον εαυτό του και πάει έτσι με παροπίδες και κάνει εκείνα που νομίζει πως είναι σωστά και να πει τίποτε άλλο. Ή να είναι συνειδητοποιημένος γονιός που να αντιλαμβάνεται την ευθύνη που έχει απέναντι στα παιδιά του και να αντιλαμβάνεται κιόλας το πολλά βασικό πράγμα ότι κανένας δεν ξέρει τα πάντα. Τούτο που έλεγε τόσο κρατικό, δεν είδα ούτε δεν είδα. Ένα πράγμα ξέρω για ο κράτος, δεν ξέρω τίποτε. Νομίζω ότι η επιτομή της φιλοσοφίας και της αυτογνωσίας είναι τούτη φράση. Άμα ο άνθρωπος συνειδητοποιήσει πόσα λίγα πράγματα ξέρει, και ότι δεν τα ξέρω όλα. Άρα κάθε τι καινούργιο που συμβαίνει στη ζωή μου, στη ζωή του παιδιού μου, να είμαι ανοιχτός, να έχω ανοιχτά τα μάτια μου, ανοιχτά τα αυτιά μου, να είναι το μυαλό μου δεκτικό για να μπορέσω να το σκεφτώ, να το συζητήσω, να δω τι είναι, να μπορέσω να βγάλω άκρη. Κανένας δεν μπορεί να σε προετοιμάσει για οτιδήποτε μπορεί να σου συμβεί, γιατί η ζωή είναι πάρα πολλά πρόπτη. Άρα, όσον αφορά στο παιδί που έχουμε μέσα μέχρι στο πώς το φροντίζουμε, χρειάζεται να είναι καλή ιδέα, κατά τη γνώμη μου, να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας και να παραδεχόμαστε εμείς ήδη στον εαυτό μας ότι δεν τα ξέρω όλα. Δεν ξέρω τι να μπορεί να γίνει, δεν έχω όλες τις λύσεις, δεν έχω όλες τις απαντήσεις, αλλά εν εντάξει να μην τα ξέρω όλα, εν εντάξει, κανένας δεν τα ξέρει. Και ας νιώσω ασφαλής, δηλαδή ας εμπιστευτεί το μικρό παιδί που έχει μέσα μας στον εαυτό μας, ότι έχω διάθεση να μάθω και έχω διάθεση να προσπαθήσω για να τα καταφέρω.